Κάθε Μεγάλη Τρίτη η εκπομπή μας είναι αφιερωμένη και σε ένα μοναστήρι. Μέσα από προσευχές και από ύμνους οι μοναχοί μας προχωράνε μέχρι την Ανάσταση του Κυρίου και το Άγιο Πάσχα. Πολύ χαίρομαι που ξανασμίξαμε και μάλιστα εδώ, στο σπίτι σας. Καλώς ήρθατε στο σπίτι μας, όπως είπατε, στο χώρο της μετάνοιάς μας, στην Ιερά Μονή του Τιμίου Προδρόμου Ατάλης Μπαλή. Είναι ένα μοναστήρι που έχει αυτό την πορεία του μέσα στον χρόνο, την ιστορία του, είναι από τα παλαιά μοναστήρια της νήσου μας. Το συγκινητικό είναι ότι στα κημήλια της Ιεράς Μονής μας αναγράφονται οι παλιοί πατέρες, επί των ημερών των οποίων έγινε, επί της ηγουμενίας τους ή της επιστασίας τους, και για μας τους μοναχούς είναι η ενθύμηση των παλαιών ημερών της Μονής, που δόξα τω Θεώ όμως υπάρχει η συνέχεια. Η αληθής νηστεία δεν είναι μόνο η αποχή μας από κάποια φαγητά, αλλά η αληθινή νηστεία είναι ένα παζλ προσπαθειών που σκοπό έχουν να δαμάσουν το εγώ μας. Ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νύκτος και μακάριος ο δούλος ον ευρύσει γρήγορα.